Μέσα κοίταξες? Δεν είναι κανείς, ούτε στην κουζίνα. Έτσι. Έρχονται, κυρία Μπία, θα φάμε και κουφέτα? Δεν νομίζω, μάλλον κόλλημα. Γεια σας. Να ζήσετε. Μα γιατί δεν με πιστεύετε? Τι να πιστέψουμε, ότι θα παίξει τις νύφες του Βούλγαρη? Τον ηθικό μπορεί, εσύ αποκλείεται. Και καλά, εσύ ντύθηκες νύφη. Ο άλλος γιατί ντύθηκε βέβαια? Δεν μας τα λες καλά, πύραρχε? Για μια στιγμή, γιατί εσείς μου τα λέτε καλά. Νομίζετε δεν άκουσα τι λέγατε πριν όταν ήμουνα στην κουζίνα? Ότι και καλά θα τα βρίσκατε οι δυο σας καλύτερα και να με βγάζετε μένα έξω από το κόλπο. Ψέματα είναι, αφού είσαι ύπουλη. Γιατί δεν μας ενημέρωσες να το οργανώσουμε όλες μαζί? Και τι να κάνατε εσείς στο δικό μου το γάμο? Θα δίναμε τις μπομπονιέρες. Είπαμε, δεν μπορεί να ενεργεί καθεμία από μόνη της και αυθαίρετα. Είμαστε ομάδα ή δεν είμαστε? Είμαστε. Σκατά είμαστε και βγάλτε αυτό από πάνω σου και δεν μπορώ να το βλέπω. Δεν μπορώ να το βγάλω, έχεις πεινώσει το φερμουάρ. Και πάψε να φταρνίζεσαι. Ούτε αυτό μπορώ να το κάνω. Έχω αλλεργία στην ναφθαλίνη. Δεν μου λες, ο άλλος θυμήθηκε τίποτα? Τίποτα δεν θυμήθηκε. Τι γύρω-γύρω στο τραπέζι τον γύριζα. Τι Ισαΐα χόρευε του τραγούδα. Τι κουφέτα του πέταχα. Τι ρίζια, τίποτα. Πάντως εδώ που τα λέμε δεν ήταν και κακό το σχέδιο. Στα λόγια μου έρχεσαι. Για έλα εδώ εσύ Σάβα, για πλησίασε λίγο. Για πες μας, γιατί ντύθηκες έτσι, τι σου είπε η κυρία Μπία? Ότι θα με βοηθήσει να θυμηθώ. Μπράβο Σάβα. Και ότι αν βρει το... Δελτίο. Ναι, αυτό. Δεν θα τη θεωρείται άχρηστη. Μπράβο Σάβα. Και ότι άμα το βρει θα σου το τρίψει στη μούρη. Φτάνει Σάβα. Και ότι μόνο ο Θεός μπορεί να κάνει την κυρία Σούλα κυρία, γιατί από μόνη της δεν γίνεται με τίποτα. Σκατά τα έκανε Σάβα. Και εγώ από αυτό κατάλαβα ότι η κυρία Μπία είναι πάρα πολύ θρήσκα. Δεν έχει άδικο. Αυτό που είπα είχε μια θρησκευτική χρειά. Ναι, αλλά τώρα πάω τουαλέτα η κυλίτσα. Ελεύθερος. Γεγονός είναι ότι κατέστρωσες ολόκληρο σχέδιο πίσω από την πλάτη μας. Άμα είναι να κάνει κάθε μία ότι της καπνίζει. Εσύ μην παίρνεις και πολύ αέρα γιατί τα ίδια έκανες. Τότε που έμαθες ότι ο Σάββας έχει γκόμενα και δεν είπες τίποτα. Άντε γιατί σας έχω βαρεθεί. Ολοήτρικες και μηχανογραφίες είστε. Εγώ δηλαδή γιατί δεν κάνω τέτοια. Ναι. Έλα, εγώ είμαι. Θα σε πάρω εγώ μετά. Γεια. Ποιος ήταν? Ο Φούφουτος. Τι έλεγα? Κυρία Σουλά, Τι θες και εσύ πάλι? νομίζω ότι είμαι άρρωστος, κρυώνω. «38 και 2. Να τα εκατοστήσεις. Θα γίνω καλά. Βεβαίως. Κακό σκυλί ψόφο δεν έχει. Τι το ήθελα τώρα και αρρώστησα κι εγώ έτσι ξαφνικά. Αναστοτωθήκατε κι εσείς. Σας χάλασα την ηρεμία. Περνούσαμε τόσο χαλαρά σε αυτό το σπίτι, είναι η αλήθεια. Πάω να φέρω το λαπά. Η άλλη τι κάνει? Τιμωρία για αυτό που έκανε. Πού είναι? Τώρα θα έχει φτάσει στη Λαμία. Αν δεν φτάσεις στη Δημότυχο, μην τολμήσεις να κατέβεις. Ίσιονε. Μου ντύθηκες και γαμπρόστρωμα, άρα σου. Που με ντύσανε. Εγώ τι φταίω. Γι' αυτό κρυολόγησα. Φτιάχνουμε και λαπά του ανεπρόκοπο. Γιατί δεν έβαζες λίγο παραπάνω ρύζι να το πιάσει? Γιατί το είχε εξοδέψει αυτή στο γάμο. Τι θες να το ξεριζώσω από τα μαλλιά της? Ευχαριστώ πολύ που με προσέχετε. Το Θεό. Ήθελα να ξέρα. Αν παθαίναμε εμείς κάτι θα μας νοιαζότανε. Εδώ δεν μας νοιάστηκε τότε που έπρεπε. Πού θα πας τέτοια ώρα?
Το κανονίσα να βγούμε κάτι φίλους. Μα είμαι άρρωστη, Βρασάβα. Δεν μπορείς να κάνεις, να μου κάνεις λίγη παρέα. Δεν κατάλαβα. Γιατί εσύ πας και ψοφολογάς με τα ξόπλατα που φοράς, εγώ θα μείνω μέσα. Φυλακή. Μπορεί να χρειαστώ κάτι, βρε παιδί μου. Μια σούπα, κάτι. Κάτσε, σε παρακαλώ. Είπα θα βγω και θα βγω. Τέλος. Μια χαρά θα σε, δεν πάθαινες τίποτα. Ωραία, τι θα βάλω. Λοιπόν, άντε γεια. Δεν μ' αρέσει η σούπα. Έχει απέσια γεύση. Η κυρία Κέτη την έφτιαξε. Άμα στυλούσε θα σου κάνει ένα μαλλί. Έλα. Τελευταία κουταλιά άνοιξε το στόμα σου. Έλα, Βρασάβα. Έλα, η τελευταία κουταλιά είναι η δύναμή σου. Έλα. Να τη φτύσει τότε. Πάρε ένα χάπι να σου πέσει ο πυρετός. Έλα. Μήπως γίνεται να ανοίξετε την τηλεόραση να βλέπω. Αν γίνεται. Γίνεται. Δεν το πιστεύω αυτό που κάνω αυτή τη στιγμή. Δεν το πιστεύω δηλαδή. Σκάσε και εσύ πια. Αντί να προσπαθούμε να κάνουμε κάτι να τον βοηθήσουμε να θυμηθεί, του κάνουμε θελήματα, του πάμε σουπίτσες, μας πατάει κάτω. Ποιος εκδικείται ποιον ήθελα να ξέρω. Για να τον βοηθήσουμε να θυμηθεί, έστεισα κι εγώ ολόκληρο γάμο και. Μωρέ, δεν το έκανες γι' αυτό, αλλά τουλάχιστον σκέφτηκες κάτι, άλλο που δεν έπιασε. Τι ήθελε να δει αυτό στην τηλεόραση, κάτι καλό θα έχει. Τι άλλο να κάνουμε για να θυμηθεί, μου λες, θα τρελαθώ. Πρέπει να είναι κάτι έντονο. Α, μία πτώση με αλεξίπτωτο. Όχι. Χωρίς αλεξίπτωτο. Ντροπή. Χρειαζόμαστε κάτι να τον ταρακουνήσει. Αλλά να το έκανε και παλιά. Και δεν του άρεσε κιόλας. Δεν μπορεί, κάτι θα υπάρχει. Ανάκαλε, ερωτική ταινία έχει. Αυτό ήθελε να δει το Μόγγολο. Σεξ. Σεξ. Μπορεί να θυμηθεί. Αν κάνει σεξ, μπορεί να θυμηθεί. Ναι, ναι. Πάνω εκεί στα αποκορύφωμα την ώρα που ξέρεις πώς έκανε αυτό το τρόπο. Ξέρουμε, έχουμε κάνει. Λες να ταρακουνηθεί ο εγκέφαλός του. Άμα ταρακουνηθεί ολόκληρος, δεν θα ταρακουνηθεί και ο εγκέφαλος. Κάτι έντονο, δεν ψάχναμε, ορίστε. Να το κάνεις εσύ με το Σάββα. Γιατί εγώ? Γιατί είσαι γυναίκα του. Να το κάνει αυτή. Γιατί εγώ? Όχι, αυτό δεν θέλω να το ξαναδώ. Και γιατί να το ξαναδείς? Γιατί οι άλλες δύο πρέπει να παρακολουθούν. Τι και να το κάνω και να με παρακολουθείτε. Άπαπα, εγώ δεν παίζω σε τσόντες. Σκέφτηκα κάτι. Για πες το. Πήρες εσύ χάπι σήμερα? Το πρωί. Ωραία. Πάρε άλλο ένα και δώσε ένα και σε αυτή. Όχι καλά, εγώ δεν έχω ανάγκη, λέει. Θα το κάνει με κάποια άλλη. Άλλη. Ποια? Θα φέρουμε μία επαγγελματία. Μέσα στο σπίτι? Κατέβα να μιλήσουμε. Ρε πυροσβεστική, είναι η μόνη λύση. Καλά είστε με τα καλά σας. Θα φέρουμε μια επαγγελματία να το κάνει με το Σάββα και εμείς θα παίρνουμε μάτι. Τι είμαστε πια εδώ μέσα, ανώμαλες. Άντρας μας ήταν στο κάτω-κάτω. Και εμείς είμαστε γυναίκες του. Αν δεν μας έρθει και ποτέ σαν γυναίκες του. Δεν μου λες, θέλεις να βρούμε το δελτίο ή δεν θέλεις? Το θέλω. Κατέβα τότε. Σαν πως μπορώ. Έχει μπλοκάρει εδώ με τις ταχύτητες, μόνο τις ανεβάζει, δεν τις κατεβάζει. Πώς το κατέβω, θα πετάξω. Λοιπόν, αύριο το πρωί πηγαίνουμε στις δουλειές μας, το παίζουμε άρρωστες και σε μία ώρα είμαστε πίσω. Πριν ξυπνήσει ο άλλος. Πρέπει να βρούμε χρόνο για να το οργανώσουμε. Καλά, εσύ γιατί χρειάζεται να το παίξεις άρρωστη δικό σου το μαγαζί. Ό,τι ώρα θα στενείς, ό,τι ώρα θα το κλείνεις. Με το διάολο που έχω μέσα, ήδη υποψιάζεται ότι κάτι δεν πάει καλά τελευταία. Εγώ έχω ξανακάνει γύρισμα άρρωστη. Δεν πρόκειται να με αφήσουν να φύγω. Το βρήκα, τι θα κάνουμε. Εγώ δεν το κάνω. Αν δεν πετύχει, σε σορκίζομαι να σφουγγαρίσω όλο το σπίτι στα γόνατα. Και να φοράω και το κράνος. Για πες. Είναι το τέλειο σχέδιο. Το τέλειο σχέδιο. Με την έναρξη του πολέμου, τα κράτη της Δύσης προσπάθησαν να πάρουν με το μέρος τους στις βαλκανικές χώρες. Η Γερμανία... Πώς και δεν είπε τίποτα άλλο στην Ουκρανία? Δεν φαίνεται στα καλά της σήμερα. Προσετερισμό, παιδί μου. Θα θυμώσει. Για κράτη μιλάμε, όχι για σούπερ μάρκετ. Τι τρως εσύ, ρε? Ντολμάδες. Πού τους βρήκες? Μάνα μου σου έπαιξε, θες? Ντολμάδες πρωί-πρωί. Άλλωστε όπου να είναι θα με βγάλει έξω και θα φάω. Πολύ ανήσυχη είναι σήμερα. Τι έπαθε? Παρακάτω. Μπορεί να κατουργέται. Έλα ρε, τρώμε. Σαν αποτέλεσμα αυτών των πιέσεων, ο χώρος των Βαλκανίων έδειχνε ότι ήταν Έτοιμος να εκραγεί. Αυτό είπαν οι γιατροί για τον εγκέφαλο της κόρης σας. Ναι. Η άτυχη κοπέλα έχει χάσει τα λογικά της.
Κάτι δεν πάει καλά σήμερα με την κυρία Μπέκου. Μου φαίνεται κάπως. Γυαλίζει η μύτη της. Μόλις τελειώσει το πλάνο να πας να βάλεις λίγη πούδρα. Εγώ? Ποιος εγώ? 30 κομπάρους φαίνεται σήμερα. Ποιος θα τους βάψει? Ο Τσιτσίγκος? Τι γυρίζουμε ρε παιδιά, το Τιτανικό? Και στο Τιτανικό δηλαδή κάποια στιγμή βουλιάζουμε. Οι άνθρωποι τελειώνει η δουλειά της μακιγιές. Εδώ 4.000 επεισόδια και ακόμη αρμενίζουμε στο διάλογο. Καλά το καθημένο. Και πού είναι τώρα η κόρη μου? Έξω από το γραφείο σας. Θέλεις να πεις ότι είναι έξω από το γραφείο μου? Μάλιστα, κυρία Πύραρχε. Τη βρήκα να περιπλανιέται έξω από το κτίριο. Με βλέμμα χαμένο και σχεδόν ετοιμοθάνατη από την εξάντληση, η υποπειραγή Μπάντας και Μαυρακούδης. Και την έφεραν εδώ η υποπειραγή Μπάντας και Μαυρακούδης. Ναι, πορκέ. Δεν έπρεπε να τη φέρουν. Δεν έπρεπε βέβαια. Το μυαλό σου που το έχεις όταν μιλάω. Δεν είπα χθες όταν έρθει η παραγγελία με τα μπρελόκ να την πάτε στην αποθήκη? Να την πας μόνος σου τώρα. Πού στη αποθήκη? Νόπου εδώ αποκλείεται. Έχει ποντίκια. Δεν έχει. Έχει. Τη άλλη φορά που πήγα τα άκουγα. Τώρα θα τα ντύσεις κιόλας να γνωριστείτε. Μπορεί να βγείτε και σόι, ποτικομούρικο. Ντυθήκανε ένα άλλο. Εγώ που ήρθα στο Ελλάδα φταίει. Αυτό ξαναπες το. Ορδιώσεις και ενώ που είδα πλάκωνε στα μούχα. Με πόνε los nervios. Και κόμμα με πόνε. Είπα ελληνικά θα μιλάς εδώ μέσα. Σιγά τη γλώσσα. Απ' τη δική σας καλύτερη. Θου όλη την ώρα. Και άμα δεν σ' αρέσει να σηκωθείς να φύγεις. Θα φύγω. Αλλά πριν φύγω θα βάλω μια φωτιά στη Ακρόπολη να δούμε από πού θα βγάζετε λεφτά μετά. Και πολύ το χάρηκα που σας κέρδισε η Τουρκία στη Eurovision. Σιγά! Και εμείς την ψηφίσαμε. Ναι, για να μην σας πούνε γύφτους. Λοιπόν, πάρε την κούτα και πήγαινε την στην αποθήκη αμέσως. Δεν πάω. Πήγαινε, είπα. Μην κοιτάς τι ώρα τώρα, τι κοιτάς τι ώρα. Τώρα μαλώνουμε. Εδώ, συγκεντρώσου, κονθέντρατε. Στο μεταξύ στην Ελλάδα, οι σχέσεις του Βενιζέλου και του βασιλιά Κωνσταντίνου ήταν τεταμένες. Ο βασιλέας Κωνσταντίνος ήταν παππούς του σημερινού τέος και προπάπος του Παύλου, του Νικόλαου, της Αλεξίας, τα δύο μικρά δεν ξέρω πώς τα λένε, και της Marie Chantal. Λέει το βιβλίο σου και της Marie Chantal. Όχι, αυτά τα ξέρω από άλλες πηγές. Από το Star. Ενώ λοιπόν η Ελλάδα ετοιμαζόταν για πόλεμο... Κινητό! Κινητό σας έχω πει μέσα στην τάξη, πατήλα. Δεν είναι δικό μου, το δικό μου το σπάσατε, κυρία. Έλα, λέω μάθημα τώρα, θα σας πάρω μετά. Ναι, έλα, γεια. Συγγνώμη, να συνεχίσω? Όχι. Τώρα θα αρχίσω εγώ. Και πολύ... Άργησα να καταλάβω το λάθος που έχω κάνει σαν μητέρα, αλλά τώρα το κατάλαβα. Τώρα που βλέπω την κόρη μου χτυπημένη από αυτή τη φρικτή αρρώστια. Ποια είστε? Δεν με αναγνωρίζει. Οι γιατροί είπαν ότι μπορεί να μην γίνει ποτέ καλά. Μακάρι, Παναγία μου, μακάρι. Αμαριλής, είμαι η μητέρα σου, παιδί μου. Κάποιο λάθος κάνετε, καλή κύριε. Εμένα μητέρα μου είναι η εγκατάλειψη και πατέρας μου ο πόνος. Ωραίο σόι. Τι σόι υπάλληλος εσύ, βρε? Μια δουλειά δεν κάνεις. Να φτιάχνεις την πράσινη κάρτα, να βάζεις ένσημα και μετά θα κάνω δουλειά. Θέλω να πάω στο Ίκα. Θα χαρούν πολύ να σε δουν, νομίζεις. Ανεπρόκοπο. Τι είναι πρόκοπο? Ανεπρόκοπο. Ανεπρόκοπο. Τι είναι? Έχω πει δεν θα λες δύσκολες λέξεις. Το άχρηστος, το ξέρεις? Το ξέρω. Αυτό είσαι. Καλημέρα σας. Έχουμε δουλειά τώρα. Έξω. Πάρε την κούτα, κακομοίρη. Γιατί δεν ξέρω κι εγώ τι θα γίνει. Πόσο να αντέξω ακόμα τα νηλαίη χτυπήματα της μοίρας. Με έχεις φέρει μέχρι εδώ. Κακομαθημένα! Κορίτσι μου. Χαμένε. Είχατε δεν είχατε, μην ταράξετε. Άντε γιατί... Δεν αισθάνομαι πολύ καλά. Μου ανέβηκε η πίεση. Ζαλίζομαι. Μου φαίνεται... Θα λιποθυμίσω. Κυρία, μιλήστε μου, κυρία. Τι πάθατε? Πού βρίσκομαι? Ποιος είναι? Ο Μάκης είμαι, κυρία. Ποιος Μάκης? Ο Ασημάκης, ο Λαζάρου. Μάκης, Ελένα. Τι πάθατε, κυρία? Έπαθα κάτι σαν... Αυτή η Τζοκόντα ποια είναι? Ο Ζωητός είμαι, κυρία. Κυρία Μπία! Κυρία Μπέκου, τι πάθατε? Ήταν έντονη σκηνή, το ένιωθα. Άμα σου χώσω καμία θα το νιώσω, άντε πήγαινε πιο εκεί. Μπία, είσαι καλά? Μιλήστε, κυρία Μπία, μιλήστε. Άντε ρε παιδιά, για καθίστε λίγο πιο πίσω να πάρει αέρα η γυναίκα. Πέθανα. Συνήλθε.
Πού είμαι? Τι είναι εδώ? Η πυρκαγιά. Όχι που δεν θα ήταν. Είσαι καλή θεραπεία. Αχ, Γιώργο. Πώς έγινε αυτό? Τι πώς έγινε, σε είδες ένα έτσι πολύ θέλει ο άνθρωπος. Εμένα μου ήρθε ένα κάτωμα. Σύση μου. Μάλιστα. Βόηθαμε να σηκωθώ. Δεν αισθάνομαι καλά. Πάμε. Δεν αισθάνομαι καλά. Μήπως να πάτε σε κάνα νοσοκομείο? Παπά. Άμα πάω σπίτι και ξεκουραστώ θα συνέλθω. Τι ήταν αυτό τώρα? Μήπως δεν τρώτε καλά? Όχι, μια χαρά τρώω. Αυτό λέω κι εγώ, γιατί από ό,τι βλέπω τα πήρατε κανένα 2 κιλά. Πού τα πήρα, πώς τα πήρα, αφού δεν τρώω τίποτα. Τώρα τρώτε ή δεν τρώτε? Τρώω, αλλά δεν τρώω. Δεν τρώγεστε. Ναι, τέλος πάντων. Φεύγω εγώ τώρα, θα τα πούμε αύριο. Τι να έχουν κάνει τώρα και οι άλλες. Λαζάρου, παιδί μου. Μάλιστα, κυρία. Πήγαινε, φώναξε το λυκειάρχη. Να σας σηκώσω πρώτα, κυρία. Όχι, όχι, Λαζάρου, να μην με σηκώσεις, αν με σηκώσεις δεν είναι τίποτα. Πρέπει να με βρει έτσι. Πήγαινε, πες του. Η κυρία Τόγκα λιποθύμησε. Τόγκα. Όχι, κατσίκι. Τρέχω, κυρία. Λαζάρου, τι κάθεσαι? Δεν μπορώ να πάω, κυρία. Γιατί? Πιάστηκε το λουράκι του ρολογιού μου στα μαλλιά σας. Άχρηστο! Βρουσούσουμε και τίποτα δεν είσαι ικανό. Πατήλα, πήγαινε φωνάξε τον λυκειάρχη και φέρε και ένα ψαλίδι. Τώρα! Μάλιστα. Η υπόλοιπη να βγάλετε το σκασμό και επιτέλους φύγατε από πάνω μου. Και γιατί το πριν μου μυρίζει ντολμαδάκια? Μήπως είστε έγκυος, κυρία? Κρασάς! Έξω! Καλά, βρε ανέστητο. Δεν βλέπεις ότι έπεσα? Έπεσες, θα σηκωθείς. Δεν είσαι άνθρωπος εσύ. Έλα εδώ να με βοηθήσεις. Πλάκα έκανα. Έλα. Θα σε σφάξω καμιά ώρα. Τι έπαθες? Ζαλίστηκα. Άσε. Porque εμένα μου φάνηκε ότι έκανες λίγο θέατρο. Και όλο περίεργα κάνεις τελευταία, σενιόρα Σούλα. Θα το βρω όμως. Αυτό θέλω κι εγώ. Από κάπου να το βρεις. Ξεκινά να κλείνεις. Φεύγουμε. Πρέπει να πάω σπίτι να συνέλθω. Να πας. Κλείσε και να πας. Έλα εδώ, παιδί μου, μάζεψε τα πράγματα. Κλείνουμε, σου λέω. Εγώ θα κλείνω. Εγώ άνοιξα. Τετάρτη είναι σήμερα. Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή ανοίγω και άλλες μέρες κλείνω. Σήμερα δεν κάνω κλείσιμο, κάνω άνοιγμα. Τι λες, βρε? Εγώ τι λέω, το πρόγραμμα τι λέει. Εσύ το έβγαλες. Αδειό, σενιόρα Σούλα. Μια χαρά είσαι. Κλείσε και άμα θες πάρει και την κούτα και πήγαινε στην αποθήκη. Άστα μανιάνα. Άστα να πάνε, όχι άστα μανιάνα. Εντάξει, βρήκα. Άρα εσύ, εγώ. Περισσεύει και μία, πάρτε και μαρκαδόρο. Έλα. Πού κοιτάμε? Στα προσωπικά, ντε. Ό,τι καλό βρίσκουμε το σημειώνουμε. Όταν λες καλό, Ελληνίδα να είναι, να μπορούμε να συνεννοούμαστε. Και αν λέει για δεσίματα και τέτοια, καλό είναι κι αυτό. Ας τον έχουμε κινητοποιημένο. καταφωνεί. Καλημέρα σας. Καλημέρα. Τι ψάχνετε? Τις αγγελίες. Να σου βρούμε γιατρό. Σήμερα είμαι καλύτερα. Άμα σε δει και γιατρός, θα γίνεις περδίκι. Άγαλμα. 19 χρονών, Βερόνικα, κορμί... Όχι, κορίτσια. Όχι, όχι, άλλη Βερόνικα εδώ μέσα. Μην ακούω αυτό το όνομα. Ακούστε αυτό. Είμαστε Ελληνίδες, αλλά λατρεύουμε τις ισπανικές συνήθειες. Τίνα, Πένι, Μαριλού. Τι να παίρνει, Μαριλού, καλέ συγκρότημα θα φέρουμε. Μία φτάνει. Να μην είναι μόνο το κορίτσι, να έχει και μια παρέα. Καλά, τέλος πάντων. Ζήνα. Ξανθιά, σκληρή, αμήλικτη αφέντρα. Το σημειώνω. Έχεις τρελαθεί. Να μας χώσει τίποτα να αποδες. Γιατί? Ένα σκληρή και αμήλικτη. Παπά, ένα σεμνό, ήσυχο κοριτσάκι χρειαζόμαστε. Τι της λες τώρα? Μάινα που μιλάει 150 ευρώ. Από μέσα σου. Ουκρανοί, τι πάμε να κάνουμε, Θεέ μου? Όλη η ψυχανάλυση πήγε στράφη. Έλληνο-Καναδέζα, έρχεται στο χώρο σου. Στο χώρο σου. Δεν ήταν μόνο δικός σου ο χώρος, Σάβα. Ήταν και δικός μου. Στο δικό μου το χώρο της έφερνες. Βάλερη, παιχνίδια με το μαστίγιο. Ζανέτ, Ζωζεφίν. Πώς έφτασα μέχρι εδώ? Εμένα αυτός ο άνθρωπος μ' αγαπούσε κάποτε. Γιατί μου φέρθηκε έτσι? Δήμετρη με λαχρινή. Δήμετρη.
Σιγά μην του βρω και Δήμητρη. Κανένα μπάζο δεν έχει πουθενά. Μπάζο, για να ψάξω στον μπου. Άτακτη Ιαπωνέζα θέλει να σε δέσει. Δεμένοι με πήγαν και εμένα μέσα. Και ούτε ζήτησες ποτέ συγγνώμη. Ούτε μια συγγνώμη. Και δεν τις θέλω τις άλλες δύο. Θέλω η εκδίκηση να είναι δική μου. Μόνο δική μου. Και να το μάθεις ότι εγώ σε εκδικήθηκα. Μαριάννα, θα είμαι πολύ γλυκιά μαζί σου. Απορρίπτεται. Χάθηκε σκυλάκι. Το καημένο δεν θα ξέρει που να πάει. Σαν εμένα. Ευτυχώς μ' αγαπάνε και οι τρεις τόσο πολύ. Τι θα έκανα χωρίς αυτές. Μίξερ, ζαμπονομηχανή, κρίτσινομηχανή, πολυκοπτικό ρομπότ. Πανάκριβο θα είναι αυτό. Να θυμηθώ να ρωτήσω μετά αν είμαστε πλούσιοι. Μήπως άφησα εδώ το φουλάρι μου το πράσινο? Τελείωσα για σήμερα. Έλα ρε, τι κρίμα. Η καημένη κυρία Μπέκου, τι ήταν αυτό που έπαθε στα καλά καθούμενα? Εγώ ξέρω γιατί λιποθύμησε. Γιατί? Έχει πολλές στεναχώριες. Ξέρω εγώ. Μπα, εδώ είσαι εσύ. Τι έγινε ρε παιδιά, θα μαζευτούμε κι άλλοι να βγάλω πυρίτσα? Έχουμε. Βρε, ουστ, άιντε. Μήπως είχαμε κάποιο νέο από την κυρία Μπέκου? Πολύ με την κυρία Μπέκου ασχολείσαι εσύ τώρα τελευταία. Τι θέλετε να πείτε, Δεσποινής? Θέλω να πω ότι επειδή η κυρία Μπέκου έχει περάσει πολλά και επειδή είναι ο μόνος άνθρωπος που συμπαθώ εδώ μέσα, προσέχω ποιοι την περιτριγυρίζουν και καλά θα κάνουν να προσέχουν και αυτοί. Δεν κατάλαβα. Είχες κάποια άγνωστη λέξη στην πρόταση? Λοιπόν, αν είσαι εντάξει μαζί της δεν έχεις να φοβηθείς τίποτα. Αν δεν είσαι όμως... Μάλιστα. Τέλος πάντων, είχαμε κάποιο νέο της? Τι κάνει, είναι καλά? Μια χαρά. Εγώ βρήκα τουλάχιστον 7. Πόσες να καλέσουμε? Ας δούμε 5-6 να διαλέξουμε. Αυτό τι είναι? Εξωτικός νεαρός προσφέρει μασάζ, τόνωση, χαλάρωση. Ποια τα σημείωσε αυτό? Κατά λάθος. Τη δίπλα ήθελα να σημειώσω. Τη δίπλα. Χείρα γυμνασιάρχου, πολύ κοκέτα, 1 και 52. 1 και 52. Πού τη βρήκατε ρε κορίτσια, μια ώρα ψάχνω μια κοντή. Τέλος πάντων, έγινε λάθος. Τηλεφωνούμε? Στην 1 και 52. Έλα. Ναι. Παρακαλώ, για την αγγελία παίρνω. Ο γυμναστής θα έχει με τη γυναίκα του λυκειάρχη. Αποκλείεται. Να φάω το θρανίο μου αν λέω ψέματα. Ποιος το είπε σένα? Ο γυμναστής. Πάνω του που και στο γαμπατρία. Πιο μικρά γράμματα, ρε. Τι κουμούτσες είναι αυτές? Ο γυμναστής θα έχει με τη γυναίκα του λυκειάρχη. Άσε μας ρε χοντρέ και εσύ, έχουμε εδώ τον πόνο μας. Τι κάνετε σκονάκια, ρε? Δεν ήρθε ο μαθηματικός? Δεν ήρθε. Όχι, σχολάμε. Μια χαρά σήμερα, έπεσε και τρελή. Δεν είναι τρελή. Καλάντε. Δεν θα την ξαναπείς έτσι. Αλήθεια, αυτή την άπαθε. Τι να άπαθε? Εγώ είμαι σίγουρος ότι αυτή από τη μέρα που χώρισε δεν έχει πάει μάντρα. Ίσως να μην βρέθηκε ο κατάλληλος. Μπα. Μπου. Σαν εσένα είναι. Η κυρία Τόκα ξεχωρίζει από τους υπόλοιπους ανθρώπους. Γιατί φωσφορίζει? Δεν θα πάει με οποιονδήποτε. Χρειάζεται κάποιον που να έχει... Ασφάλεια ζωής! Καλά. Πάντως σεξ δεν έχει κάνει. Μη σου πω ότι ούτε τη λέξη δεν μπορεί να πει. Άγριο σεξ. Μοβόρικο, να του πεταχτούν τα μάτια έξω. Τέτοιο κάνετε? Τέτοιο θέλουμε. Να τον βάλετε κάτω μέχρι να πει ήμαρτον. Αφήστε παρακαλώ το βιογραφικό σας και θα επικοινωνήσουμε μαζί σας. Τι βαθμό της βάζουμε? 3. Πόσες έμειναν? Έχει αρκετές. Next. Κάνω τα πάντα, αλλά δεν θα πειράξει τα μαλλιά μου. Τι προϋπηρεσία έχετε? Δουλεύω και σε σπίτι. Έχω και τη δική μου επιχείρηση βέβαια. Χτυπάω, δέρνω, μεταμφιέζομαι. Έχετε υλικά για δέσιμο? Τι κόμπους ξέρετε να κάνετε? Μετά θα μπορέσετε να μας τον λύσετε. Τσάμια κάνω, πατώματα, ταβάνια. Μόνο χαλιά δεν τεινάζω. Έχω τη μέση μου. Αυτή ποια την πήρε? Ο νεαρός. Ο μάνατζερ μου. Μπορώ να φέρω και μια φίλη μου. Θα το κάνω και με τις 3. Καρεκλάτο, βιδωτό, ξεβιδωμένο. Αν βλέπετε, κοστίζει κάτι παραπάνω. Θα σας ειδοποιήσουμε. Αυτός είναι. Γεια σας. Καλός είναι.
Τώρα που τον είδατε και σας άρεσε, θα μας κάνετε μια καλύτερη τιμή. Έλα καλά, ξεκόλλα και εσύ με τα παζάρια. Δεν μπορώ, είναι στο αίμα μου εμένα αυτά. Είστε γιατρός? Η Δεσποινής... Μπεάτα. Μπεάτα, ναι, είναι γιατρός. Εγώ είμαι ο Σάββας. Τι ειδικότητα έχετε? Κτηνίατρος. Έχει την κατάλληλη ειδικότητα, αυτή που χρειάζεται για να θυμηθείς. Εσείς είπατε θα μου φέρατε γιατρό για το κρύωμα. Όχι, είναι και γι' αυτό. Σας παρακαλώ. Ρίχτε του καμιά βεντούζα. Είναι ότι πρέπει να σπάσει και ο πάγος. Αν είναι κρυωμένος δεν κάνω τίποτα. Να κολλήσω και να πέσω στο κρεβάτι. Γιατί αλλιώς που θα πέφτατε. Καλή, ένα συναχάκι είχε ο άνθρωπος. Πάει, πέρασε. Καλά. Εδώ θα... Ναι. Ωραία. Αφού ήρθατε για την αμνησία, να σας δείξω τις ακτινογραφίες μου. Άστα τώρα αυτά. Να μην ενημερωθεί γιατρός, να μην ξέρει το ιστορικό μου. Αυτή εδώ είναι το κεφάλι. Ναι. Αυτή εδώ είναι... Από τα πόδια. Όχι πάλι από το κεφάλι, αλλά από τα πλάγια. Εγώ, ξέρετε, χτύπησα στο κεφάλι. Οδηγούσα με το αυτοκίνητο. Εσείς οδηγείτε? Να προσέχετε πολύ. Εμένα μου είπαν ότι έτρεχα πάρα πολύ. Μάλλον βιαζόμουν και να φτάσω στην αγαπημένη μου τη γυναικούλα μου. Πίσω. Γιατρός μου ήταν ο κύριος Στεργίου. Τι λέει? Πολλά λέει. Τον ξέρετε? Έχω πελάτες γιατρούς, αλλά... Δεν ξέρετε τον γιατρό Στεργίου? Δεν είχες και τον Γιακούμπ? Ο γιατρός Στεργίου μου έδωσε και μερικά χάπια. Να σας τα δείξω. Αυτό το κόκκινο το παίρνω για την αμνησία πριν το φαγητό. Το πράσινο πάλι για την αμνησία μετά το φαγητό. Και αυτά είναι άσπρα. Και αυτά τα παίρνω για το με πονάει το κεφάλι. Άμα με πονάει όμως, γιατί συνήθως δεν με πονάει. Ο γιατρός Στεργίου είπε ότι έχω φοβερή κράση. Μου έβγαλε και μια ξωνική η οποία βγήκε καταπληκτική. Μισό λεπτό να τη βρω να σας τη δείξω. Είναι ό,τι πρέπει για να φτιάξει ατμόσφαιρα ο άτιμος. Είχες δίκιο. Έπρεπε να φωνάξουμε τη σκληρή και αμήλικτη αφέντρα. Τον μπλάκωνε εκεί στα χαστούκια τον πούλωνε. Σαββά, άσε που θέλει τις αξονικές. Ξέρει γιατρός. Τώρα δεν θα κάτσουμε, ναι. Τι έπαθες, καλέ? Κυρία Σούλα, τι πάθατε? Τι έπαθε αυτή? Μα συγχωρείτε. Ξεκινήστε εσείς, Καλή επιτυχία. Σαν σήμερα παντρευτήκαμε. Κλαις? Όχι. Άστε. Λέω να βάλω κάτι πιο άνετο. Ναι, βέβαια, την μπλούζα σας. Ελάτε από εδώ να σας ανοίξω. Περάστε. Ευχαριστώ. Καλός άνθρωπος. Μήπως θες να τη διώξουμε? Θα της πούμε να έρθει μια άλλη μέρα. Δεν ξέρω. Ναι. Έλα, σενιόρα, σου λέω, ο Χωσέ είμαι. Τι θες? Πού είσαι? Πορκέ παίρνω σε σπίτι σου και δεν το σηκώνεις? Δεν είμαι σπίτι, τι θέλεις? Πήρα να μαθαίνω, μα είσαι καλά. Γι' αυτό πήρες? Ναι, να ξέρω, καλά είσαι? Καλά είμαι. Πορκέ, άμα δεν είσαι, δεν ανοίγουμε αύριο μαγαζί. Όπως σήμερα που ήρθα τσάπα, έχασα το ύπνο μου. Άμα δεν είσαι καλά, να λες από νύχτα, δεν είμαι καλά, να ξέρω. Να ξεραθείς. Ανέστητο. Κλείσιμο δεν είσαι αύριο? 3 ώρα τη νύχτα θα το κλείσω το μαγαζί. Είχες δεν είχες, με σύγχυσες πάλι. Πάμε. Είσαι σίγουρη? Εντελώς. Λύστε με, κυρία Σούλα μου, λύστε με. Τι έγινε, τελειώσατε? Γιατί αρχίσαμε, για να τελειώσουμε. Πού πάτε, καλέ, φεύγετε? Ναι, να φύγει, να φύγει. Να κάτσω να κάνω τι? Καταρχήν δεν σηκώνεται. Ποιος? Η σημαία, τι ρωτάς κι εσύ? Τίποτα. Πάω να τον ακουμπήσω και βάζει τα κλάματα. Όχι, δεν θέλω. Τι θα πει η κυρία Σούλα? Εμένα η κυρία Σούλα είναι η γυναίκα μου. Τι θα πούν οι αδερφές της? Εγώ τιμάω το στεφάνι μου και τέτοια. Θα τον σκοτώσω. Όλα τα κάνεις ανάποδα, βρε. Γιατί δεν κάθεσαι, Σάβα, να σε εξετάσει γιατρός? Γιατρός είναι κακιά. Κακιά ήταν η ώρα τη στιγμή που βρέθηκες μπροστά μου. Τα ακούς? Παπαπαπα, τι είναι αυτό το πράγμα, είναι και φιλόλογος? Να σας ρωτήσω. Δηλαδή δεν εννοώ. Όχι, σας λέω. Στο κεφάλι είναι το πρόβλημα. Εγώ τι λέω τόση ώρα? Για τον εγκέφαλο μιλάω εγώ. Δεν θέλετε να κάνετε μια άλλη προσπάθεια, έτσι, μια δεύτερη? Όχι. Να φύγει. Εγώ θέλω να έρθει ο γιατρός Στεργίου. Λύσια κακιά με τον γιατρό Στεργίου σήμερα. Τι προσπάθεια να κάνω, δεν τον ακούτε? Μου έχει σπάσει τα νεύρα. Άλλος ένας τέτοιος να μου τύχει. Καταρχήν με κατήργησε σαν γυναίκα. Καλά, αυτό είναι παλιά του συνήθεια. Φεύγω και να τον χαίρεστε. Πού πάτε? Γεια σας. Θα κρυώσετε. Μη με κοιτάς με αυτό το ύφος το παραπονιάρικο, θα σε σκοτώσω. Γεια. Μ' ακούς? Δεν είμαι κουφή. Τι σκέφτεσαι?
Την κουρτίνα στο σπίτι της γιαγιάς του Παπακαλιάτη την έχει και μια φίλη μου στο εξοχικό της στην κόρη μου. Είναι η πρώτη μέρα που έβγαλε τα μάτια. Σε εννοείς μπουζούκι. Γιατί εσύ τι σκέφτεσαι? Να τα παρατήσω. Αυτή η ιστορία δεν βγάζει πουθενά. Από τη μία αποτυχία στην άλλη. Δεν το βλέπεις? Το βλέπω. Γι' αυτό κοιτάζω την κουρτίνα της γιαγιάς του Παπακαλιάτη. Για να κάνω ότι δεν το βλέπω. Να είχαμε τουλάχιστον ένα χειροπιαστό στοιχείο που να ψάξουμε, να πω κι εγώ, να συνεχίσω. Δεν έβλεπα τη στιγμή. Βάλε μου και εμένα ένα. Άμα θέλεις να έρθεις να σου βάλω. Τόσο βαρετός άνθρωπος και να μου λείπει τόσο πολύ. Βλέπω ένα φόρμα στη βιτρίνα. Άντε. Στην υγειά μας. Γεια μας. Είχε άλλο πράγμα όταν το έπαιρνα κρυφά. Σου πω κάτι. Το βράδυ να κοιμηθείς και να υπάρχουν γύρω σου. Δεν κακή η κουρτίνα της γιαγιάς του Παπακαλιάτη. Άγριο πράγμα. Ασπροπάτο. Αλήθεια τι μου έλεγες πριν για τα ρούχα? Τι κάνεις? Εσύ το έχεις τώρα το μπουκάλι, Παντού έψανα να το. Μην πίνεις πολύ. Δεν παθαίνω τίποτα. Είμαι πολύ γερή κατά τα... Νάτα. Πούντα. Κανάτα. Νάτα. Καλά. Η Κέτη λέει ότι δεν έχουμε καμία ελπίδα. Ότι ο Σάββας μας νίκησε για άλλη μια φορά. Εσένα ποια είναι η γνώμη σου επ' αυτού? Έχω την ίδια γνώμη με την Κέτη. Ναι. Ίσως να μην ήταν γραφτό να χαρεί κανένα σε αυτά τα χρήματα. Ποια χρήματα? Αυτά που κέρδισε ο Σάββας. Είσαι καλά? Πάρα πολύ καλά. Πολύ καλά. Μην πίνεις άλλο. Άσε με. Σήμερα γιορτάζω. Τι πράγμα? Την επέτειό σου. Άντε γεια μας. Μπιά. Το απόγευμα, όταν πήγες να μ' αγκαλιάσεις και εγώ τραβήχτηκα, δεν το έκανα επειδή δεν σε συμπαθώ. Δεν σε συμπαθώ δηλαδή, αλλά δεν το έκανα γι' αυτό. Απλώς ντράπηκα. Γιατί? Γιατί εσύ πήγες να μου συμπαρασταθείς. Ενώ εγώ έχω κάνει κάτι σε σένα που δεν είναι και τόσο καλό. Τι μου έχεις κάνει? Ίσως και να μην έχει σημασία τώρα πια να σου το πω. Άλλωστε όλα τέλειωσαν μάλλον. Όχι, εντάξει, πες να σε ξαλαφρώσει, θα σε βοηθήσει. Βγάλ' το από μέσα σου, αλλά λέει. Βγάλ' το. Εγώ έχω έναν ξάδερφο. Και αυτό το ξάδερφο το ξέρεις κι εσύ. Είναι του χώρου? Ναι. Του είπα λοιπόν... Ποιανού χώρου είναι ακριβώς? Του θεάτρου ή της τηλεόρασης? Της τηλεόρασης. Του είπα λοιπόν, του ζήτησα... Είναι πολλά χρόνια στο χώρο. Ξέρω εγώ, 4-5... Σε παρακαλώ, άφησέ με να ολοκληρώσω. Του ζήτησα Πάντως λοιπόν... είναι καινούριος. Καινούριος, ναι. Λοιπόν, προκειμένου να... Σε ποιο κανάλι ακριβώς δουλεύει? Στο ίδιο που είσαι κι εσύ. Ο Μάριος Αθανασίου είναι. Στο διάλογο, δεν σου λέω τίποτα. Γιατί τη φορά που πήγαμε στο τμήμα και αυτή ήταν ετοιμένη νοσοκόμα. Και τους είπαμε ότι είναι έτσι γιατί κάνει μια καινούργια σειρά. Την άνεση. Το
τον ομώνυμο, ρε! Δηλαδή, τελειώσαμε. Δεν βλέπω τι άλλο μπορούμε να κάνουμε. Δοκιμάσαμε τόσα και τόσα. Δεν μας θέλει τύχη. Και να σκεφτείς ότι η μάνα μου έλεγε για μένα, αυτό το παιδί θα είναι πολύ τυχερό στη ζωή του. Είναι Σαββατογεννημένο. Μεγάλο Σάββατο γεννήθηκα. Ναι, κι εγώ Σάββατο γεννήθηκα. Εσύ? Εγώ είμαι ηθοποιός. Από το πολύ που τα κρύβω έχω ξεχάσει. Τι έγινε, Μπία, τι έπαθες? Δεν θέλω να σταματήσουμε. Άμα σταματήσουμε θα ξαναρχίσω πάλι. Σπίτι, δουλειά. Δουλειά, σπίτι. Σπίτι, δουλειά. Τώρα η ζωή μου είχε μια ένταση, είχε πάθος, είχε suspense. Είχε και εσάς βέβαια. Αλλά νιώθα πιο δυνατή. Πιο ζωντανή. Άσε που μ' άρεσε κι αυτός που τον βάζαμε και σφουγγάρισε. Τέσσερα λεπτά μετά τις 2, πάντα στη συχνότητα του Ocean, η επόμενη μουσική επιλογή είναι από μια φίλη ακροάτρια από το Παγκράτη, την Όλγα, που θέλει να αφιερώσει στον πρώην σύζυγό της. Για την Όλγα λοιπόν και για τον πρώην της, το επόμενο τραγούδι, «Εσένα δεν σου άξιζε αγάπη». Κρίμα τους κόπους μου και τις θυσίες μου κι όσα τράβηξα τόσο καιρό για σένα. Κρίμα τα όνειρα και τις ελπίδες μου, απειρε ο άνεμος και πήγανε χαμένα. Εσένα δεν σου άξιζε αγάπη. Εσένα δεν σου άξιζε στόλη. Έχεις στο αίμα σου την αμαρτία της ένα ψέμα χωρίς ψυχή. Αλλά τι γίνεται? Γεια σου, φιλόλογε! Γεια σου, Κέτη! Να ζήσω το κηδίδι! Πόσο προσπάθησα, πόσο κουράστηκα, πόσο υπόφερα για να σε συμμορφώσω. Όπα, παλαμάκια! Βαριά πληγώθηκα, Κάψτα όλα πειραρχέ! εσύ δεν άξιζες καρδιά για να σου δώσω. Σήκωσούλα γιατί τα βλέπω όλα. Σήκω. Όπα, έλα! Να ζήσει το μοναστηράκι! Όπα! Εσένα δεν σου άξιζε αγάπη. Εσένα δεν σου άξιζε ζωή. Έχεις στο αίμα σου την αμαρτία. Είσαι ένα ψέμα χωρίς ψυχή. Εσένα δεν σου άξιζε αγάπη. Εμένα? Εσένα δεν σου άξιζε στοργή. Γιατί τι έκανα? Έχεις στο αίμα σου την αμαρτία.